Ανυπομονούμε για τις καλοκαιρινές προπονήσεις. Γιατί οι προπονητές μας έχουν υποσχεθεί ένα πολύ πρωτότυπο πρόγραμμα βελτίωσης. Οι προπονήσεις είναι πολύ απαιτητικές. Όλοι περιμένουμε το καλοκαίρι, όπου οι προπονητές μας έχουν τάξει ένα πρωτότυπο πρόγραμμα βελτίωσης. Μάγκες! Ξεκινάει το πρωτότυπο πρόγραμμα βελτίωσης. Ρε παιδιά, πού το γήπεδο, πού βρισκόμαστε, πού είμαστε, Τι θέλουμε να κάνουμε εδώ, ρε? Ξεκινάει το πρωτότυπο πρόγραμμα καλοκαιρινής βελτίωσης. Πλάγια βήματα, μπράβο, πλάγια βήματα, μπράβο, πάμε, φύγε Μανουλίαμε. Μπράβο, καλό μάζεμα, πάμε, πλάγια βήματα, μπράβο, αφήνω μέσα, μπράβο. Πάμε, έκρηξη, μπράβο, δυνατά έκρηξη, μπράβο, κόβουμε καλά, έκρηξη δυνατά, μπράβο, έλα Τσαλόπουλε, μπράβο. Πάμε, κυκλοφορία, μπράβο. Πάμε, μαζεύω, κυκλοφορώ, μπράβο. Κέντρωση να πιάσω το ροδάκινο, μπράβο. Συγκέντρωση. Έχει πολλά ροδάκινα ακόμα, πάμε. Μπράβο. Πάμε, συγκέντρωση να το πιάσουμε, μπράβο, έλα, τελευταίος είσαι. Το πρόγραμμα βελτίωσης πάει πάρα πολύ καλά. Παιδιά, σίγουρα μαθαίνουμε μπάσκετ εδώ. Εντάξει, φαίνεται. Βελτιώνεται. Πολύ γρήγορα τα παιδιά. Η βελτίωση των παιδιών είναι ραγδαία. Πολύ γρήγορα. Ακούνε. Αυτό ήταν το πρωτότυπο πρόγραμμα βελτίωσης. Ελπίζω να έχουν και πίστη στο πρόγραμμα. Όπως το είχαμε σχεδιάσει άλλωστε. Μήπως να πάμε να το πούμε στους coach. Ναι, πάμε. Τόσο καιρό είμαστε εδώ πέρα, σίγουρα θα μάθουμε μπάσκετ. Για να δούμε. Ομάδα! Πάμε! Πάμε κυκλοφορία. Κατά! Πάμε πλάγια βήματα. Η επιστροφή στα γήπεδα πλησιάζει. Οι εγγραφές ξεκινάνε. Αν θες και εσύ να γίνεις μέλος της οικογένειας του ΑΠ, σε περιμένουμε. Πάμε μπάσκετ να το χαρούμε!